Γεια σας! Έχετε σκεφτεί ποτέ ότι μπορείτε να φτιάξετε ένα μικρό κουκλοθέατρο από ένα απλό κουτί παπουτσιών? Εμείς φτιάξαμε όχι ένα, αλλά 3 τέτοια κουτιά στα εργαστήρια δεξιοτήτων μας. Θέλαμε να ζωντανέψουμε τις ιστορίες από το 3ο βιβλίο της σειράς Κατάσκοποι της Γεωγραφίας, που έχει τίτλο «Η επιστροφή του Κόμι Δράκουλα και το μυστήριο με τις νυχτερίδες». Η ιστορία είναι της Λίνας Μουσιώνη και εικόνες της Λίλα Καλογερή. Εγώ είμαι η Πολίνα Ζόνκε και έχω φυλάξει ένα κουτάκι ακόμα για να σας δείξω πώς το κάναμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά, σε ένα από τα μεγάλα πλαϊνά τυχώματα του κουτιού, σχεδιάζουμε με μολύβι και χάρακα ένα ορθογώνιο. Έπειτα το ανοίγουμε χρησιμοποιώντας χαρτοκόπτη. Στη συνέχεια, παίρνουμε το χαρτόνι σε μέγεθος Α4, μετράμε, σχεδιάζουμε και κόβουμε με το ψαλίδι τις κουρτίνες της θεατρικής μας σκηνής. Μετά το κόψιμο, προσθέτουμε λεπτομέρειες στις κουρτίνες με μαρκαδόρους. Τώρα στερεώνουμε με σιλικόνη τις κουρτίνες γύρω από τη σκηνή. Ώρα για το σκηνικό. Κόβουμε ένα φύλλο Α4 στα μέτρα της σκηνής και σχεδιάζουμε. Το σχέδιο στερεώνεται στη βάση του κουτιού μας. Μαριονέτες. Κόβουμε με ψαλίδι περιμετρικά τους ήρωες και τους στερεώνουμε με κολλητική ταινία σε καλαμάκια. Δίνουμε στα παιδιά να γράψουν το θεατρικό σενάριο και παίζουμε. Το κουκλοθέατρο είναι έτοιμο να φιλοξενήσει τις ιστορίες μας. Αλήθεια, εσείς για ποιο βιβλίο θα στείνατε τέτοιο σκηνικό?